Δάμε κάτω βλέπετε το δύσκολο. Εγώ και ο φίλος μου Αντώνης, δείξε η φάτσα σου Αντώνη να ειδήσει. Ο κύριος Αντώνης τον δάμε, να τα πιούμε και να έχουμε λίγες δυσκολίες και ας σας άρεσε να κάνουμε και δεύτερο γκρουπ. Αλλά προς το παρόν δύσκολο γιατί είμαστε με ποδήλατον βαρετών. Εντάξει, τώρα να ξεκινήσουμε με σειρά. Τώρα να πάω να ξεκινήσω. Να ετοιμαστώ. Εντάξει. Να πρέπει να είμαι έτοιμος, να έχω ησυχία και να το πιήσω. Και να το κάνω τώρα. Δείτε. Το έκανα. Τώρα όμως θα το κάνει ο κύριος Αντώνης από εδώ. Εντάξει. Έτον και τον Αντώνη δάμε. Ενώ κάνει τώρα έτο και δάμε πόσο είναι. Όπως εμένα ξεκίνω Αντώνη. Και έκαμε το Αντώνης και τώρα θα το ξανακάμουμε εγώ. Να κάνω λίγο πιο εύκολο επειδή πιάμε πολλά μπροστά χωρίς κάτι. Μετά όμως να πάμε στα τεράστια και να πρέπει να τα κάνουμε με το άλλο το ποδήλατο. Προς το παρόν όμως τώρα να κάνουμε με το άλλο ποδήλατο. Να κάνουμε με εκείνο στα δύσκολα γιατί είναι πιο ελαφρύ. Δάμε είναι εύκολα. Πάω λίγο στο πιο εύκολο δάμε. Yes. Εδώ δάμε, πώς δάμε. Θα το κάνω τώρα, να δείτε. Πρέπει να είσαι λίγο έτοιμο να ξέρεις τι θα κάνεις, όπως τώρα. Εδώ και τον Αντώνη θα κάνει και αυτό και να πάει στα δύσκολα. Ξεκίνω. Να το επόμενο γκρουτ. Είναι λίγο πιο δύσκολο, θα πάμε σε αυτόν τώρα που ντέψω να δείτε πόσο είναι. Είναι πολλά ψηλό. Είναι τουλάχιστον 1,40. Να το κάνουμε σιγά σιγά όμως. Τώρα να πάμε σε εκείνον με το μικρό που είναι περίπου 80 πόντους. Το έκανα. Τώρα ο Αντώνης θα το κάνει όπως το έκανα και εγώ. Το δάμε. Άντε Αντώνη πάει, ναι. Ξεκινά ο Αντώνης να το κάνει. Το κάνει αυτός.